Πολύ καλησπέρα σε όλους και όλες. Είμαστε και πάλι κοντά σας με ένα ακόμα unboxing και αυτή τη φορά θα σας πάμε πολύ πίσω στο χρόνο. Γιατί το συγκεκριμένο προϊόν αφορά την κονσόλα PlayStation 2 που κυκλοφόρησε τον Νοέμβριο του 2000 στην Ευρώπη και έχει πουλήσει πάνω από 150 εκατομμύρια κομμάτια σε όλο τον κόσμο. Θέλοντας λοιπόν και εμείς να ξαναθυμηθούμε τα παλιά, αποφασίσαμε να συνδέσουμε το PlayStation 2 Slim που έχουμε με την καινούργια τεχνολογία στη τηλεόρασή μας. Και εδώ, σε αυτό το σημείο, μπαίνει το BitFunks με αυτήν τη συσκευή για να μας βοηθήσει. Αυτό είναι το κουτί. Πάμε να τα ανοίξουμε να το δούμε. Είναι ειδικά φτιαγμένο για να τροποποιεί το σήμα του PlayStation 2 και του 1 σε HDMI, απλά και μόνο συνδέοντάς το στην κονσόλα μας και μετά στην υποδοχή HDMI της τηλεόρασης με το καλώδιο HDMI που μας παρέχει. Έχει φωτεινή ένδειξη στο επάνω μέρος για τη λειτουργία και έχει ενσωματωμένο διακόπτη RGB του UPB-PR. Έχοντας αυτό, δεν χρειάζεται να αλλάξουμε την ρύθμιση στην τηλεόραση κάθε φορά που θέλουμε να παίξουμε. Το PlayStation 1 χρησιμοποιεί το RGB και το PlayStation 2 και τα δύο. Πάμε να το συνδέσουμε όμως για να το δοκιμάσουμε και να διαπιστώσουμε αν όντως δουλεύει και αν όντως αξίζει τα λεφτά του. Το έχουμε συνδέσει στην τηλεόρασή μας, η οποία είναι 4K Ultra HD. Να πούμε αρχικά ότι δεν χρειάζεται κάποιον driver, γιατί απλά είναι plug and play. Βλέπουμε ότι δουλεύει μια χαρά. Έχουμε βάλει και ένα παιχνίδι για να το δούμε. Νομίζω ότι ήταν ένα αγαπημένο παιχνίδι όλων, Sonic.
Here we go! Press the square button to slide, Sonic. You can slip through some pretty narrow spots. Oh. Piece of cake. Είναι από τα πιο ποιοτικά και εύκολα στη χρήση adapter που έχουμε δει. Μας αρέσει πολύ το γεγονός ότι μας παρέχει όλα τα απαραίτητα καλώδια για τη σύνδεση και επίσης στα θετικά είναι ο διακόπτης για τις δύο κονσόλες. Το μόνο αρνητικό που μπορούμε να πούμε είναι ότι κοστίζει πολύ περισσότερο από έναν απλό μετατροπέα. Αλλά κρίνοντας από αυτά που προσφέρει και την ποιότητα κατασκευής, κατά τη γνώμη μας αξίζει τα λεφτά του. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας, ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεό μας και να το βρήκατε χρήσιμο. Από εμένα, καλό σας βράδυ!